Έχεις ιδιωτική ασφάλεια και χρειάστηκε να πας σε ιδιωτικό νοσοκομείο ως έκτακτο περιστατικό και πλήρωσες. Χρειάστηκες για λόγο υγείας, ενώ έχεις ιδιωτική ασφάλεια, να μεταβείς στο εξωτερικό και έπρεπε να μαζέψεις πρώτα εσύ τα χρήματα. Σου έχει συμβεί τροχαίο ή επίγον περιστατικό σε σένα ή στην οικογένειά σου και ενώ το συμβόλαιό σου καλύπτει ασθενοφόρο, τελικά ήρθε το ΕΚΑΒ. Είμαι ο Βασίλης ο Τριανταφύλλου, ιδρυτής της BNT Insurance Broker και μην βιάζεστε να βγάλετε συμπεράσματα, δεν ήρθα να σας ασφαλίσω. Ήρθα να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις, γιατί πιστεύω ότι οι ερωτήσεις θα δημιουργήσουν τη σκέψη και το δρόμο να δείτε αν το συμβόλαιο που έχετε καλύπτει όλα αυτά που σας έχουν πει ή αν η προσφορά που έχετε λάβει και είστε έτοιμοι να ασφαλιστείτε είναι στο σωστό δρόμο. Έχεις ιδιωτική ασφάλεια και χρειάστηκε να τη χρησιμοποιήσεις? Π.χ. χρειάστηκε ασθενοφόρο να μεταβείς στο ιδιωτικό νοσηλευτικό ίδρυμα? Ποιος το στέλνει? Το βρίσκεις εσύ? Το στέλνει η ασφαλιστική εταιρεία? Και αν είναι σε τόπο ατυχήματος επειδή έχεις ένα ατύχημα με ένα ποδήλατο, ποιος θα σε πάει στο νοσηλευτικό ίδρυμα? Μήπως έρθει το ΕΚΑΒ και σε πάει στο εφημερεύον? Μπαίνεις στο νοσηλευτικό ίδρυμα. Τι προβλέπει το συμβόλαιό σου? Τι καλύπτει? Καλύπτει όλα τα επίγοντα? Ή καλύπτει μόνο τις διαγνωστικές εξετάσεις και τις επισκέψεις στους γιατρούς? Και αν χρειθεί εκείνο το βράδυ να έρθει κάποιος νευροχειρούργος από το σπίτι του ειδικός, ποιος θα τον πληρώσει για να σε εξετάσει? Αν λοιπόν αυτές οι απλές ερωτήσεις για ένα ιδιωτικό συμβόλαιο σου προκαλέσανε μία σύγχυση, θεωρώ ότι είμαστε στον καλό δρόμο. Γιατί οι ερωτήσεις αυτές θα μας δώσουν τη σκέψη που χρειαζόμαστε, ώστε να λύσουμε, να βελτιώσουμε το συμβόλαιο το οποίο έχουμε και τελικά στην πράξη να δούμε πώς λειτουργεί ένα συμβόλαιο το οποίο το πληρώνουμε μονίμως και έχουμε υψηλές απαιτήσεις από αυτό.